Λοιπόν, έχουμε φτιάξει ένα μοτράκι κοινού φίλου. Έχει στρόφαλο με διαδρομή 60. Το κυλιδράκι είναι χειροποίητο με το ανάλογα μπιστονάκι του τακεκάβα. Η κεφαλή είναι μια CDI που έχουν πάρθει κάποια πράγματα όπως κεντροφόρους και κοκοράκια ρόλερ. 30 χιλιοστά ένα τελορτάκι έχουμε βάλει απάνω. Δουλεύει τέλεια, θα το ακούσουμε κιόλας. Τώρα η βελτίωση έχει να κάνει και με το ρεύμα. Έχει φτιαχτεί ανάλογα τα ηλεκτρικά του να υπάρχουν πιο πολλοί για να είναι άψογη η λειτουργία. Ας το ακούσουμε λίγο πώς δουλεύει. Λοιπόν, ας το δώσω στο παλικάράκι το μοτέρ, να το ευχαριστηθεί, να κάνει τη βόλτα του. Λοιπόν, τα λέμε παιδιά.